Go! Δεν πιω τώρα, κυρίως χρόνο δεν έχουμε έτσι πράγματα. Τώρα βοηθήσει. Εκατόν μέτρα προς δύο αρένων, γυμνασίων και λυκείων. Σειρά πρώτη. Διαδρομή 1. Αριστοκλέους Βάσος, Γυμνάσιο Αγγλική Σχολή Λευκωσίας. Διαδρομή 2. Ντουμάζου Ιωάννης, Γυμνάσιο Αμερικανική Ακαδημία Λάρνακας. Διαδρομή 3. Τρίφωνος Παναγιώτης, Λύκειο Πασκάλ Αγγλική Σχολή Λευκωσίας. Διαδρομή 4. Σαφύρης Τηλιανός, Λύκειο Αλφα Τεχνική Σχολή Λευκωσίας. Διαδρομή 5.